επί των λιμένων. Θεύματα. Τούτο ούποτε συμβήσετε. Ως φεροσούκ εργάζεστε εδώ. Είμαι τόσο ικανός όσο οι μέτεροι άπαντε. Πώς γέγητάτε ο Ρόνσα. Αληθέσαστε. Κατανοώ ότι θέλεις και συναντήσει με ή προέγραψε τα θέση σου ότι έτσι πάλι να προσφέρεις. Τι ήστα όταν η Κύπρη του παρέτησε. One of the most impressive dedications to Apollo came from the Cnidians, a Greek population that colonized the island of Lipari, north of Sicily. The story behind this dedication is notable. The Cnidians were at war with the Etruscans in the Tyrrhenian Sea. Seeking a good omen, the Cnidians consulted the oracle, and following her advice, they successfully captured 20 enemy ships. To thank Apollo, they offered the god the same number of statues as ships seized. Πετώ το βίο, λέγω αυτό. Ευρέ την Τα σχολεία αντιλά βεβαίως τι ενημείς στα γενικά σχόλοι προποδόνες. Αντιλαμβανόμεθα ότι ό,τι έφυγε μετά της Αγέλης, τα αγελάδια εξέφυναν συμπτώματα θέρμης και καθοδόν επτάτε φλίκωση. Μη κρεοληπτήσουν μια τριακάδα αγελάδια. Τότε Προμηθέας συνυπερασκεύαζε αυτές που εξεβούν, αλλά δι του παρέχεστε τα ευπρόσφορα σαρκία το διήτα, ούτω σε βούλο το κατακρύψε. Και έδωκε το διήτα λοιπόν τα οστά. Ζεύς ασφαλώς γεΐδε τούτο και δεν δωρω. Δόκειται, αλ κατέκρινε αποστέλει. Ήταν ως Ιβανός. Κύος Περσέ, μια μοιία πύχνουσα αναμένουσα το σπίτερος. Τέτοια άπαντα έχουν. Και ο οίκος, τι έστειλε η πίστη. Είμαι το σου το προσβετή. Εμφάνες με φούλ. Χαρακτήρες τραγωδίες προαιρούνται του ύψους της διανοίας και η τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίας αυτών και... Next to the Naxian Sphinx stood a simple structure to display offerings from the Athenians, most of which were spoils of war. In particular, these offerings, called ex-votos, were prows of sunken Persian ships. The Athenians built the portico after their naval victory over the Persians in 478 BCE. Η τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Εκπλήσει, αποφέρεται το πυρί του ατόπου υποθάλποντι, λέγει «Ιδέ ο άνθρωπος και ιδέ το δέον πράτη». Συνίσχυ τον κικαιώνα του μυαλού ο γεού πες την υγεία κατάστασης λογικού νου. Ο λογικός νους αντίκειται την τραγωδία και εν τη συγκρούση ταύτη, ως περτής και άλλος, ο λογικός νους νικήσει. Οι χαρακτήρες εν τες τραγωδίες προαιρούνται του ύψους της διανοίας ένακη. Τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίες. Καταδικαστέη μείνε ηθική αξία το τραγωδοποιό. Τραγωδοποιός έστι κλέπτης ως δια των υποκριτών κλέπτη την χάρη που Κληρονόμησε νοικία κύκλωθεν τους παραδόν εξ απόρων ποιημένη εν σαντολογία ή της συνεπιφέρει πράξεις και πράξεις και παρεπόμενα αυτόν άτινα προεπιλέγονται και υφάπτονται αλλήλεις κατά το δέον και αναγκαίων. Τραγωδία διαφθείρει τους νέους.
καταδικαστές. Περσιφωνιπάριο. Πλούσιοι διαφόρους. Αστικό έσω. Βίων και σε άλλο. Κίνηση αυτόν. Καλώνει με και πολιώνει με. Επικαλούμε σε μακαρονιώνες τις τραγωδίες και προϊόντων της Χριστιανίας έλεγε. Στον κόπο η αστέα η αξία του πρωτοβατιζόμενου
κρατήσεις το αυτό και τους δούλεις. Once arriving before the temple, pilgrims wishing to consult the oracle had to first pay a tax. This tax gave them the initial right to approach the altar of Apollo and make an animal sacrifice to the god. But before proceeding to the Pythia, the preliminary ritual had to succeed. If the animal reacted favorably and showed signs of acceptance to the god, it was sacrificed, and the pilgrim would be allowed to enter the temple to question the Pythia. Η τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Εκπλήσει, αποφέρεται το πυρί του ατόπου υποθάλποντι λέγει. Η δε ο άνθρωπος και η δε το δέον πράττει. Τραγωδία ανέρεσης εστί, εστιμιασμός. Μεγαλώνουμε και πολιώνουμε, γωνία και χειροπτώνε. Τραγωδία εκλαμβάνει τας ιστορίας αυτών και χρήτε ταύτες τραγωδοποιού ένεκα. Ούτως ούκ αντιμιμείται τα σπουδαίας αξίας των ιστοριών τούτων. Τουναντίον, επιμηχανάται ταύτας και προσμυθοποιεί, αποκρύπτει την προαίρεση αυτού. Η χαρακτήρα... At last we arrive at the Temple of Apollo, where the oracle relayed her prophecies. The temple was the final destination of those seeking an audience with the Pythia, and its appearance matched the majesty of its purpose. Atop its imposing columns, the structure's pediments displayed famous mythological scenes, sculpted by the renowned Greek artist Antenor. But as grand as the temple looked from the outside, it paled in comparison with what happened within. Τραγωδία διαφθείρει τους νέους και ούτι καταμαλθακίζονται. Δι συνεκτιμήσε δεόντως το απροσδόκητον του πελάτου και τεμελιώστε τα δεδομένα και μετά... Prophecies were given in the most restricted part of the temple, the Adyton, by a chaste woman known as the Pythia. Before delivering prophecies, she first purified herself with water, then burned laurel leaves and barley flour to begin the ritual. Finally, while seated on a tripod surrounded by offerings, the Pythia delivered Apollo's messages. Her words were often strange and indecipherable, and required further interpretation by the temple's priests. Despite much research, the exact causes of the oracle's behavior while prophesying are debated to this day. Myths say that while searching for an oracle who could impart their words to mortals, Apollo established a sanctuary on Mount Parnassos. Apollo took over this site by slaying its sinister guardian, the snake-like Pytho. Μεγαλώνει με θεά, αγλαώτη με τεχνών μήτυρ πολύ ολβέ. Τι βούλη άρχεστε ο άνθρωπε. Μεγαλώνει με και πολιώνει με. Your visit is complete. I hope you now understand how important this sanctuary was, and how it affected the lives of people both in the Greek world and beyond its borders. To be honest, I could speak about Delphi all day, but what would you like to do now? As you wish. It has been a pleasure sharing Delphi with you.